Σήμερα παίζουμε skate keyboard. Είμαι εγώ 105 level. Αν μας ενδιαφέρει γράψτε και στα σχόλια πόσο level είσαστε. Σήμερα εδώ πέρα παίζουμε και πρέπει να πάμε όσο πιο μακριά μπορούμε. Περνάμε αυτή εδώ πέρα πολύ εύκολα. Περνάμε αυτά εδώ πολύ εύκολα. Όχι. Τι κάνουμε. Πάμε πάλι μέσα. Εντάξει, να και στο περιμένω. Κάνε ένα τέτοιο, ένα teleport 200 wins. Περιμένουμε λίγο εδώ. Ωραία, τα περνάμε αυτά πολύ εύκολα. Τώρα περιμένουμε να περάσουμε αυτό εδώ πέρα. Level 45, εντάξει, το περνάμε άνετα. Να ακούγεται λίγο. Χάσαμε ρε. Εντάξει, σιγά μετά το περιμένω, άντε, άλλα 200 wins. Χαλάω τα wins μου τώρα. Τι! 400 wins, δεν με νοιάζει, 400. Θα τα χαλάσω όλα στο τέλος. Ωραία, εδώ πέρα το περνάμε αυτό. Αυτό εδώ πέρα είναι πολύ εύκολο τώρα πια για μένα. Δεν είναι για κάτι. Α! Διπλό το περάσαμε αυτό. Τι! Χάσαμε! Εντάξει, δεν με νοιάζει, θα τα χαλάσω όλα τα wins από σήμερα. Δεν με νοιάζει καθόλου. Ωραία, περνάμε αυτό εδώ πέρα πολύ εύκολα. Περνάμε αυτό εδώ πέρα. Περνάμε αυτό. Περνάμε αυτό εδώ πέρα, κάνουμε jump. Περνάμε και αυτό εδώ. Πηδάμε. Ξαναπηδάμε. Πηδάμε. Εδώ πέρα είναι λίγο πιο δύσκολο, αλλά το έχουμε. Το περάσαμε. Ωραία, και τώρα πρέπει να περάσουμε το κουκλάκι. Πρέπει να πω το κουκλακία. Δεν πειράζει, χάλα 200 wins. Ωραία, περνάμε αυτό εδώ πέρα, πολύ άνετα. Περνάμε. Περιμένουμε εδώ πέρα. Περνάμε αυτό εδώ πέρα, πολύ άνετα. Πηδάμε. Ξαναπηδάμε. Ξαναπηδάμε, ξαναπηδάμε, ξαναπηδάμε. Όχι ρε! Χάσαμε πάλι. Εντάξει, τώρα δεν χαλάω άλλα γούνι, θα τα πάω όλο στο τέλος. Όχι! Εντάξει, θα χαλάσω λίγα, θα χαλάσω 80. Ωραία, τα περνάμε όλα αυτά. Θα λίγο χάσω. Τα περνάμε αυτά εδώ πέρα πολύ εύκολα. Περνάμε αυτό εδώ πέρα πολύ εύκολα. Αυτό εδώ πέρα το περνάμε διπλό. Λαγκάρει το παιχνίδι. Εδώ πέρα περνάμε αυτό εδώ πέρα. Εντάξει, δεν μπορώ, εντάξει. Θα τα φάω όλα στο τέλος. 40. Εντάξει, δεν πειράζει. Χάλασαμε λιγότερα πάλι καλά. Ωραία, άμα περάσουμε το κουκλάκι, σημαίνει ότι θα κλείσει το βίντεο, αλλιώς δεν κλείνει το βίντεο ποτέ. Αλλιώς δεν με νοιάζει, θα το πάρω με wins. Ωραία, περνάμε αυτό εδώ πέρα. Περνάμε αυτό. Όπα. Και τώρα μας έμεινε αυτό εδώ πέρα για να κλείσει το βίντεο, αλλιώς δεν κλείνει ποτέ. Το περάσαμε πολύ άνετα από ό,τι βλέπετε παιδιά. Αυτά για παιδιά. Like και subscribe για ένα επόμενο βίντεο.